Πώς μπορώ να χάσω λίπος από τα χέρια μου εύκολα? Η αλήθεια είναι, η πικρή αλήθεια, ότι εύκολο δεν είναι καθόλου. Και επίσης δεν είναι εύκολο να χάσουμε λίπος από ένα μόνο σημείο. Πριν να ξεκινήσουμε, βεβαιώσου ότι έχεις κάνει κλικ στο καμπανάκι και εγγραφή στο κανάλι, ώστε να ενημερώνεσαι και για τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Το λίπος χάνεται από το σώμα συνολικά και πάντα σε συνδυασμό με μια καλή διατροφή. Η διατροφή έχει και εδώ, όπως και παντού, την αξία της. Δεν αρκεί μόνο η διατροφή. Πρέπει και εμείς να το ενισχύσουμε, διότι κάνοντας αυτές τις ασκήσεις που θα δείτε σήμερα, χωρίς καθόλου εξοπλισμό από την άνεση του σπιτιού σας, θα καταφέρετε, ενώ χάνετε λίπος, να αναδείξετε τους ωραίους σας μυς. Τα χέρια είναι συνήθως ένα σημείο που δεν απασχολεί τόσο πολύ τις γυναίκες, γιατί τις περισσότερες φορές μας ενδιαφέρει να γυμνάσουμε την κυλίτσα μας, τους γλουτούς μας και το καθεξής. Όμως σκεφτείτε πόσο πολύ χρησιμοποιείτε τα χέρια σας μέσα στην ημέρα. Πηγαίνετε στο σούπερ μάρκετ, πρέπει να έχετε δύναμη για να σηκώσετε τις σακούλες. Αν έχετε κάποιο μωρό, τα χέρια σας βρίσκονται μόνιμα σε επιβάρυνση, καθώς το σηκώνετε σχεδόν όλη την ημέρα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι εκτός από το να φαίνονται πάρα πολύ όμορφα και γραμμωμένα, πρέπει να είναι και λειτουργικά. Το σημερινό μας πρόγραμμα αποτελείται από μόλις 5 ασκήσεις και σε προκαλώ να μείνεις μέχρι το τέλος, γιατί πραγματικά θα νιώσεις το κάψιμο παντού. Θα δουλέψουμε με χρόνο, 40 δευτερόλεπτα εκτελούμε, 20 δευτερόλεπτα σας εξηγώ την επόμενη άσκηση και ξεκουράζεστε ωστόσο. Και αυτή τη στιγμή είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε με το ζέσταμα. Φύγαμε. Λοιπόν, όπως και σε κάθε workout, θα ξεκινήσουμε με το warm-up για να προετοιμάσουμε τους μύες μας για αυτό που θα ακολουθήσει. Και αφού ολοκληρώσαμε το warm-up, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Θα δουλέψουμε 40 δευτερόλεπτα στην κάθε άσκηση με 20 δευτερόλεπτα διάλειμμα, όπου θα σας εξηγώ την επόμενη άσκηση όσο εσείς θα ξεκουράζεστε. Τα χέρια έρχονται στο άνοιγμα των ώμων με τους ώμους πάνω ακριβώς από τις παλάμες.
Η πλατούλα μου είναι ίσια, ούτε λόρδωση, ούτε τραβάω μέσα εδώ. Και όπως είμαι, εισπνοή βυθίζομαι, κρατάω τους αγκώνες σχετικά κοντά στα πλευρά και με την εκπνοή ανεβαίνω. Εδώ μπορείτε να κατέβετε μέχρι το σημείο που νιώθετε ότι είστε άνετα, καθώς αν προσπαθήσετε να πάτε πολύ χαμηλά, ενώ δεν είμαστε σε θέση να το στηρίξουμε, έρχονται οι ώμοι μπροστά και μπορεί να τραυματιστούμε, χώρια το ότι δεν παίρνουμε και τα ωφέλη που θέλουμε από την άσκηση. Φύγαμε. Μπράβο σας! Ερχόμαστε στη δεύτερη άσκηση, ξαπλώνουμε μπρούμητα. Θα δουλέψουμε την πίσω πλευρά του ώμου, του δελτοειδή. Από εδώ τραβάω πίσω τους ώμους, μακραίνω καλά τα πόδια, σφίξε τους γλουτούς και όπως είμαστε πίσω οι ώμοι, ανεβάζεις τα χεράκια σου και στρίβεις. Επίσης προσέχω το κεφάλι μου να είναι στην προέκταση της σπονδυλικής μου στήλης. Dance by the water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by a string of blue lights. Μπράβο σας! Πάμε στην αμέσως επόμενη, όπου εδώ έχω πιέσει τρικεφάλου μου στην ουσία. Θα δουλέψουμε την κάθε πλευρά ξεχωριστά. Ερχόμαστε εδώ, φέρνω το χεράκι μου στον ώμο, σταθεροποιώ την ομοπλάτη. Πρέπει να σκέφτομαι τον ώμο πίσω και κάτω. Δεν θέλω να δουλεύω με τον ώμο μου εκτεθειμένο. Από εδώ φέρνεις το χέρι μπροστά από το στήθος, σφίξε την κοιλίτσα σου, εισπνοή τέντωση στα πόδια και με την εκπνοή πιέζεις για να ανέβεις. Και αργά κάτω. Dance by the water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by a string of blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by the water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by a string of blue lights. Λοιπόν, είμαστε στη μέση του workout και εμένα τα χέρια μου έχουν ήδη αρχίσει να παίρνουν φωτιά. Δεν ξέρω πώς θα αισθάνεσαι εσύ, θέλω να μου γράψεις όμως από κάτω στα σχόλια. Βλέπεις ότι και μόνο το βάρος του σώματός σου πολλές φορές αρκεί. Πάμε στην επόμενη άσκηση, όπου έχω challenge στη νομική ζώνη. Έρχομαι σε σανίδα και ακουμπάω ένα λάξ τον ώμο μου με τα χέρια. Τα χέρια έρχονται στο άνοιγμα των ώμων, σφίξε γλουτό, σφίξε κοιλιά και πάμε. Ακουμπάς ένα λάξ τον ώμο σου, προσπαθείς να μην γέρνεις αριστερά και δεξιά. Σφίξε καλά κοιλίτσα και προσπάθησε να κρατήσεις σταθερό το κορμό όσο γίνεται.
Για την τελευταία άσκηση θα χρειαστείς μία καρεκλίτσα. Ερχόμαστε, τα χέρια μας πάνω στην καρέκλα, βγαίνει η λεκάνη εκτός και πιέζεις καλά την καρέκλα σαν να θέλεις να πας προς τα επάνω. Οι ώμοι έρχονται πίσω και τους κλειδώνεις εκεί. Από εδώ λυγίζεις αγκώνες χωρίς να ανοίγουν προς τα έξω και να έρχονται οι ώμοι μπροστά, μέχρι το σημείο που μπορείς, έκπνοη, ανεβαίνεις. Wow, αυτή η τελευταία άσκηση, δεν ξέρω για εσένα, πάντως εγώ την αισθάνθηκα και με το παραπάνω. Αυτό ήταν το πρόγραμμα για τα χέρια. Γράψε μου στα σχόλια πώς σου φάνηκε και φυσικά για να δεις αποτέλεσμα θα πρέπει να το εκτελείς τουλάχιστον 2 με 3 φορές την εβδομάδα. Είναι μόλις 15 λεπτά, οπότε δεν θα σου είναι δύσκολο. Σε ευχαριστώ που το παρακολούθησες. Μέχρι την επόμενη φορά να είσαι υγιής και να σκέφτεσαι θετικά.